Ας κρατήσουν οι χώροι και θα βρούμε αλλιώτικα στεκιά υπαρχιώτικα βρε, ώσπου η σύναξη αυτή σαν χωριό αυτόνομο να ξεδιπλωθεί μέχρι τα ουρανία σώματα με πομπούς και με κερές. Φτιάχνουν οι Έλληνες κυκλώματα και ιστορία οι παρέες. Κάνει ο Γιώργος στην αρχή, είμαστε δεν είμαστε τίποτα δεν είμαστε βρε, κι ο Γιάννακης τραγούδι άμα είναι όλα άγραφα κάτι θα βγει. Και στις νύχτας το λαμπάδιασμα να κι ο Άλκης ο μικρός μας για να σμίξει παλιές κι αναμένες προχές με το ροκ του μέλλοντος μας. Ο ουρανός είναι φώτιες, άνεμο μαζώματα, σπίθες και κυκλώματα βρε, και παρέες λαμπέρες, το καθρέφτισμά τους στις ακρογιαλιές. Κι είτε με τις αρχαιότητες είτε με ορθοδοξία των Ελλήνων οι κοινότητες φτιάχνουν άλλο γαλαξία. Να κι ο Μπάμπης που έχει βγει κι η Λιδία ντρέπεται που όλο εκείνη βλέπετε βρε, κι ο Αχιλλέας με την ζωή προς την Πολαρόη κοιτούνε γελαστοί. Τότε η Έλενα η χορεύτρια σκύβει στη μεριά του τάσου και με μάτια κλειστά τραγουδούν αγκαλιά εθνική Ελλάδος γεια σου. Τι να φταίει η Βουλή, τι να φταίνει οι εκπρόσωποι, ερήμικια πρόσωποι βρε, αν πονάει κεφάλι φταίει η απρόσωπη αγάπη που έχει βρει. Μα η δικιά μας έχει όνομα, έχει σώμα και θρησκεία και παππού σε μέρη αυτόνομα μέσα στην τουρκοκρατία. Να μας έχει ο Θεός γέρους πάντα να τα μόνουμε και να ξεφαντώνουμε βρε, με χώρους κυκλωτικούς κι άλλο τόσο ελεύθερους σαν ποταμούς. Και στις νύχτας στο λαμπάδιασμα να πυκνώνει ο δεσμός μας και να σμίγει παλιές κι αναμένες τροχές με το ροκ του μέλλοντος μας.